Σαράγεβο, πόλη θανάτου και οδοφραγμάτων. Το μπλε κτίριο που βλέπετε, προκεχωρημένο οχυρό των Σέρβων στην Κουρμπαβίτσα. 30 μέτρα μετά, το πράσινο κτίριο, σχολείο, τελευταίο οχυρό των δυνάμεων του Βοσνιακού στρατού. Σαράγεβο, από την ταράτσα αυτή απλώνεται κάτω από τα πόδια μας η πόλη που δολοφονείται καθημερινά τα 2 τελευταία χρόνια. 300.000 άνθρωποι που αγωνίζονται να επιβιώσουν. Η αγωνία για φαγητό, η στέρηση, ο πόνος, τα σημάδια της πολιορκίας, ανεξίτηλα. Η ζωή είναι μονότονη. Ο πολλής κόσμος περπατάει στους δρόμους σιωπηλός. Χαιρετιούνται χωρίς πολλές κουβέντες. 22 μήνες πολιορκίας σε διαλύουν όταν δεν μπορείς να κινηθείς παρά μερικές εκατοντάδες μέτρα. Το μίσος και η καχυποψία ανάμεσα στους εμπολέμους δυσκολεύουν το έργο των κιανοκράνων που ελάχιστα μόνον όπλα κατάφεραν να μαζέψουν τις τελευταίες μέρες. Τα σημάδια του πολέμου φανερά στους δρόμους. Σημάδια για μια ολόκληρη ζωή. Αυτές είναι εικόνες από τις εγκαταστάσεις των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων του 1984. Το γήπεδο έχει γίνει ένα απέραντο νεκροταφείο. Σε αυτή την πόλη οι άνθρωποι χωρίζονται σε 2 κατηγορίες. Στους τυχερούς που είναι ακόμα ζωντανοί και στους άτυχους που πέρασαν στην ατέλειωτη στρατιά των νεκρών. Αυτή είναι μια συνηθισμένη εικόνα στο Σαράγεβο, διανομής εισιτίου. 2 φορές τη βδομάδα από Γάλλους κιανόκρανους. Όλοι είναι πρόσφυγες από χωριά της Βοσνίας που ήρθαν στο Σαράγεβο, αν είναι δυνατόν, σε αναζήτηση καλύτερης τύχης. Στην Ύπαιθρο ο πόλεμος είναι πολύ πιο άγριος. Τουλάχιστον εδώ στο Σαράγεβο δεν κινδυνεύουν από τις εθνικές εκαθαρίσεις. Look how I live, very bad. No food, no nothing. I have children, but I believe only God. Nothing special. Με καιρικές συνθήκες εξαιρετικά δύσκολες, καθώς το χιόνι πέφτει πυκνό και η θερμοκρασία έφτασε ήδη στους μείον 10 βαθμούς, οι κιανόκρανοι προσπαθούν να θέσουν υπό τον έλεγχό τους τα όπλα Σέρβων και δυνάμεων του Βοσνιακού στρατού που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή.